Καλησπερίτως, τι λέει ρε τσάκαλε. Ελπίζω όλοι μα όλοι να είστε πάρα πολύ καλά. Από ό,τι έχετε δει από το thumbnail, έφερα και εγώ πράγματα, αγόρασα πράγματα από το Temu, έτσι προφέρεται. Το έχουμε λύσει πλέον. Κάποιοι το λένε Temu. Μου είχε έρθει ένα email, δεν ξέρω από ποιον, και μου έλεγε πως προφέρεται Temu. Άρα αυτό είναι το σωστό, να ξέρετε. Και πάμε να δούμε τα πραγματάκια που αγόρασα. Μην αγχώνεστε, δεν είναι πολλά, είναι λίγα. Θα σας έχω βάλει από κάτω τα link από το κάθε πράγμα, εκτός από αυτό που δεν νομίζω να σας ενδιαφέρει. Θα δείτε τώρα τι είναι. Είστε περίεργοι, περιμένετε λίγο, θα δείτε. Δεν μπορώ να το ανοίξω, ρε. Εφόσον τα καταμέτρησα ότι έχουν έρθει όλα. Πόσες μέρες τώρα κάνανε αυτά να έρθουν? Αυτά έρχονται φάση απ' έξω, αλλά δεν έχουν τελωνείο. Άρα μπορείς να αγοράσεις πράγματα και 50 και 100 και 500 ευρώ χωρίς να έχεις το άγχος για το τελωνείο. Ωραία, το άνοιξα. Κοιτάξτε τι είναι αυτό εδώ. Επειδή εγώ έχω ένα θέμα με την καμπούρα μου και στο μοντάζ ειδικά που κάθομαι, αποφάσισα να το πάρω αυτό. Σε κρατάει, ξέρεις έτσι, ντούρο ρε φίλε. Κοιτάξτε, εγώ έκανα μια προσπάθεια να το φορέσω, αλλά είναι λίγο περίεργο, πρέπει να το ψάξω. Θα δούμε όταν το βάλω και πάνω μου αν έχω ερεθισμούς και τέτοια. Το πήρα 3,37 μόνο. Τσάμπα πράγμα. Να ξέρετε πως τα έχω τακτοποιήσει με τέτοια σειρά να πηγαίνει από το πιο αδιάφορο στο πιο ενδιαφέρον. Ναι, με τη δική μου άποψη τώρα δεν ξέρω. Εσείς ίσως να το θεωρείτε ενδιαφέρον αυτό, δεν νομίζω. Έχετε πρόβλημα να το θεωρείτε ενδιαφέρον. Αυτό εδώ τι είναι? Πάμε να δούμε. Unboxing Sarkas. Τι είναι αυτό, ρε φίλε? Θυμάμαι τι είναι, αλλά έτσι να σας κρατάω σε αγωνία. Επίσης, κάνε like και subscribe σε αυτό το βίντεο πριν αυτοκαταστροφή. Αυτό που δεν βγαίνει. Πάρα πολύ αργός, φίλε. Α, τέλεια. Πλάκα με κάνεις. Έφαγα το πρώτο σκάμ. Έφαγα το πρώτο μου σκάμ, ρε. Α, έχει και τέτοιο. Ναι, είναι πολύ ψευτικούρα. Έχει και αυτά εδώ. Τι είναι, θα μου πεις αυτό, ρε Σάρκα? Αυτά είναι μαγνητάκια. Ναι, είναι μαγνητάκια. Και έχει διάσταση, έχει και μεγαλύτερα. Με την προϋπόθεση ότι δεν θα είναι με μπαταριούλα. Έτσι όπως το έδειχνε τουλάχιστον, το έδειχνε για καλά ότι δεν είναι με μπαταριούλα. Τώρα δεν έχω κοντά εδώ κάποιο USB για να το δείτε να φωτίζει. Θα το βάλω μετά σε πλάνο, λογικά σπόντα. Α, περιμένετε μάγκες, αν γίνεται αυτό, το έχω βάλει, έχει κόκκινη ένδειξη, το οποίο σημαίνει ότι φορτίζει. Αυτό που θέλω να κάνω εγώ με αυτό είναι ένα λαμπάκι, το οποίο θέλω να το βάλω εκεί πίσω, που λέει στο κάδρο Good Vibes Only, για να πέφτει πάνω και να το φωτίζει κάπως εκεί, και φαντάζομαι πως θα είναι όμορφο. Έχει αυτά κολλητάκια και το κολλάς όπου θέλεις να δώσει φωτισμό, θα είναι κάτι σαν κρυφός φωτισμός. Αν όντως λειτουργεί έτσι, δηλαδή το φορτίζω, κολλάω τα μαγνητάκια εκεί που θέλω, είναι πάρα πολύ καλό. Θα δούμε όμως την πορεία. Κάτσα, μην τα χάσω αυτά, τα βάλω στην άκρη. Αυτό να προσέχετε γιατί έχει διαστάσεις, να ξέρετε. Εγώ πήρα 10 εκατοστά είναι μόνο, οκ. 3,94 ίντσες και είχε 4,28. Αν όντως το φορτίζεις, το θέμα είναι όταν το ξεκολλάς και το κολλάς, χαλάνε τα αυτοκόλλητα. Δεν ξέρω, θα μάθουμε. Αλλά αν όντως φορτίζει και βάζει φωτισμό όπου γουστάρεις, δείχνει κάποιους που και καλά το βάζουν μέσα σε σιρτάρια και αυτά που είναι σκοτεινά, ξέρετε, για να μην ψάχνεις, μην ανοίγεις φώτα. Από ό,τι βλέπετε, φόρτισε ίσα λίγο και το έχω βάλει εκεί δηλαδή. Με μαγνητάκι, τώρα εγώ το έβαλα λίγο κάπως. Θα μου πει, Σάρκα, ήθελε λίγο να το κεντράρεις. Έχω κι άλλο μαγνητάκι και ίσως το κεντράρω να σκάει εδώ. Έτσι είναι με το φως και έτσι είναι χωρίς. Θα μου πει, Σάρκα, είναι πάρα πολύ μικρό. Το ξέρω, αλλά το πήρα δοκιμαστικά. Αξίζει, παιδιά, γιατί το φορτίζεις. Είναι λίγο ψευτικούρα, αλλά οκ, είναι απλά ένα φως. Αλλά βοηθάει πάρα πολύ αν θέλεις να φτιάξεις κρυφό φωτισμό. Μπορείς να. Ναι, ξεφόρτισε τώρα. Όχι, παίζει να το έχω βάλει κίνηση. Δεν ξέρω αν έχει mood. Παίζει να είναι με κίνηση το συγκεκριμένο. Άξιζε τελικά. Κομπλέ. Είναι ίσως στο μέλλον να φέρω και μεγαλύτερο. Τι έχουμε εδώ? Νέο merch, όχι πλάκα κάνω. Είναι μια μπλούζα. Αποφάσισα να πάρω μπλούζα. Θα μου πει, Σάρκα, τα χρειάζεσαι όλα αυτά? Ναι, προσπάθησα να φέρω πράγματα που τα χρειάζομαι. Πέρα από το πρώτο, που είναι λίγο, δεν ξέρω. Στο τζάμπο το έχει 15 ευρώ αυτό. Άρα εγώ το τσίμπησα με 3,37. Η ποιότητα φαίνεται κομπλέ. Δεν είναι άσχημη. Θα μου πει, Σάρκα, τι τις χρειάζεται τις μπλούζες? Τις χρειάζομαι γιατί κάνω πολλά βίντεο. Για να μην φοράω τα ίδια και τα ίδια. Αν και εδώ και χρόνια φοράω τα ίδια και τα ίδια, ρε. Αναγκαστικά πρέπει να ανανεώσω καρταρόμπα. Δεν είναι άσχημη μπλούζα. Εννοείται πως έχει σχέδιο, αλλά κοιτάω πρώτα την ποιότητα. Εννοείται πως θα τη φορέσω. Σας δείχνει το σχέδιο που είναι αυτό εδώ. Η ποιότητα της στάμπας δεν καλή, σίγουρα θέλει ανάποδο πλήσιμο. Εντάξει, μέτρια θα πω. Όσον αφορά τη στάμπα, όσον αφορά την ποιότητα της μπλούζας, αν σας πω, μάγκης, ότι αυτή την πήρα 7 ευρώ και 10 λεπτά, είναι άντε γεια. Καθίστε να τη φορέσω γιατί πιστεύω θα πηγαίνει με το καπέλο μου. Δεν ξέρω αν θα βγάλω και τίποτα γιατί θέλει και πλήσιμο. Μέχρι τώρα είναι από τα καλά, νομίζω. Είναι από τα καλά που έχω πάρει. Αν λειτουργήσει και το φως, που ελπίζω να λειτουργήσει, να φορτίσει δηλαδή. Το επόμενο τι είναι? Τι μπορεί να είναι αυτό εδώ? Έχετε αγωνία, λες να
Φάνηκε. Έψαχνα ένα μπρελόκ για τα κλειδιά μου και ήμουνα κάποτε στην Καλαμάτα. Τώρα, όσοι είστε από την Καλαμάτα, Σάρκα δεν σε είδαμε. Ήταν πολύ παλιά. Πολύ παλιά. Νομίζω τότε δεν είχα σχεδόν 40k subs. Κάνε subscribe για 50k ρε πριν το νέο έτος. Και κοίταγα μπρελόκ και έβρισκα κάτι NBA και τέτοια. Εγώ δεν ασχολούμαι με NBA τόσο. Και είχαν και πανάκριβα. Άρα λέω, γιατί να μην πάρω ένα μπρελοκάκι. Α, έχει και μέσα. Πω τέλειο, ρε. Βίας δεν είναι αυτό που νομίζεις. Πώς θα καταλάβουν αυτό το αστείο δεν ξέρω. Και πήραμε μπρελοκάκι, φίλε. Ωραίο, ρε. Ωραίο κι αυτό. Περιμένετε. Το έχω, YouTube Σάρκας. Το βλέπετε. Πανέμορφο, παιδιά. Πανέμορφο. Πραγματικά όπως το θέλω. Μικρούλι, καλύτερα να είναι μικρούλι παρά να είναι ολόκληρη κουμούτσα. Άρα όλοι όταν θα πηγαίνω στην καφετέρια και θα ράζω εκεί τα κλειδιά μου θα ξέρουν. Δεν είναι και τόσο φαν του GTA 5, προτιμώ παλιότερα, αλλά οκ. Πιο πολύ το πήρα έτσι όπως σκάει η γραμματοσυρά. Σκάει σαν υπογραφή, ξέρετε, σαν ταγκιά. Πάρα πολύ καλό κι αυτό. Και είμαι περήφανος που το αγόρασα. Μπράβο, ρε Σάρκα. Να ξέρετε, όλα θα τα έχω από κάτω, παιδιά. Όλα τα προϊόντα με τη σειρά. Προϊόν 1 δηλαδή, όπως τα έδειξα με τη σειρά. Προϊόν 2. Τα οποία σας ενημερώνω για να ξέρετε κι εσείς. Είναι affiliate link. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι αν πατήσετε πάνω στο link και αγοράσετε κάτι, βοηθάτε και εμένα. Θα μου δίνει κάποια προμήθεια. Δεν ξέρω τι θα μου δίνει. Κάτι τέτοιο τέλος πάντων, πρώτη φορά το κάνω εγώ. Γιατί ξεκίνησε όλο αυτό το story να αρχίσω να παίρνω πράγματα από το team μου? Είναι απλό, παιδιά. Μου έχει χαλάσει το ποντίκι, κάνει τα δικά του, κάνει scroll μόνο του, ρε, λες και έχει μπει κάποιο φάντασμα. Λες να είναι κάποιος hacker, ο οποίος έχει μπει στην IP μου και ελέγχει το mouse. Δεν ξέρω και λέω, γιατί να δώσω 20 ευρώ για ποντίκι και αν μην πάρω ένα κινέζικο, μου το πέταξε εκεί μπροστά. Κοιτάξτε πώς το παρουσιάζει. Και για gamer, για αυτούς που παίζουν, ξέρω εγώ, σε πρωτάθλημα και τέτοια, η συσκευασία είναι λίγο μιεκ. Φαντάζομαι ανθρώπους εκεί μέσα να παίζουν πια σε πέτα με τα πράγματα, επειδή έχω κάνει μια ανάλογη δουλειά. Κάπως έτσι είναι, να ξέρετε. Ανοίγει πάρα πολύ ωραία. Ναι, εσείς δεν βλέπετε να ανοίγει. Και θα το βγάλουμε. Θα καταλάβω πάρα πολλά πράγματα, παιδιά. Θυμίζει πάρα πολύ αίσθηση από τζάμπου ποντίκι. Αλλά προσέχτε. Αυτό εδώ έχει καλύτερο πλαστικό από αυτό εδώ. No troll. Θέλω να δείτε λίγο πώς είναι. Εννοείται πως θα το συνδέσω στο PC να δούμε φωτάκια και αυτά. Παίζοντας RP, μου χάλασαν αυτά εδώ τα κουμπιά και εγώ τα χρησιμοποιώ στο Stamina Guys. Εδώ αυτό έχει κουμπάκια για αυτά, βλέπετε εδώ. Φαίνεται ωραίο, αλλά είναι ποντίκι μιας εβδομάδας. Έτσι, πάμε να δούμε όμως και λίγο στο Stamina Guys. Το ποντίκι αυτό έκανε, παιδιά, 4,50. Και σας λέω αλήθεια, και σαν αίσθηση δεν μου αρέσει. Υπάρχει ενδεχόμενο να το χρησιμοποιώ μέχρι να πάρω ένα καλό ποντίκι. Να ψάξω ένα καλό, αναγκαστικά, όχι κινεζιά. Δεν με βολεύει και εκεί που έχει τα πλαϊνά κουμπιά, ρε. Το καλό είναι ότι είναι πανάλαφρο. Δεν ξέρω τώρα. Καθίστε να δούμε πώς θα παίξω. Εντάξει, θα το χρησιμοποιώ για τώρα, η αλήθεια είναι. Το καλό είναι ότι είναι πολύ ελαφρύ. Αυτό είναι το καλό. Μπουνιά και τα κλικ γρήγορα τα παίρνει σχετικά. Γενικά έχει ένα lag με τα special mode του Stamina Guys. Σαν χειρισμό κομπλέ. Βέβαια 5 ευρώ δεν αξίζει. Επίσης να πω, εγώ δεν πλήρωσα μεταφορικά γιατί έλεγε ότι είμαι καινούριο μέλος. Δεν ξέρω. Γλίτωσε και κάποια λεφτά από αυτό. Τελωνίο δεν έχει. Τα πιο ωραία που πήρα είναι σίγουρα η μπλούζα. Και αυτό εδώ το μπρελοκάκι. Ό,τι έπαιξα εδώ βλέπετε. Και το V, το 5 δηλαδή. Το έχει διακριτικά στην καμερούλα. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Διαφορετικό είναι από αυτά τα βίντεο που κάνω και δεν ξέρω αν θα κάνουν views ή όχι, ρε. Τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Αν σου άρεσε αυτό το βιντεάκι, πάτα και κάνα like έτσι και κάνε ένα sub για να πάμε 50k πριν το νέο έτος. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο ή στο επόμενο live. Bye!